Μετά τη γέφυρα βλέπουμε ότι υπάρχει ένας δρόμος γεμάτος καντίνες και τραπεζάκια. Προσφέρουν φαγητό, ποτά. Νάτες. Ναι, είναι πάρα πολλές εντωμεταξύ. Ανά 5 μέτρα υπάρχει άλλη καντίνα. Βέβαια, μια-δυο είναι κλειστές, βλέπω. Έχουν όλες τραπεζάκια έξω. Πολύ ωραίο αυτό το πράγμα με τις καντίνες. Γενικότερα στη Λατινική Αμερική συνηθίζεται πάρα πολύ αυτό σε πολλές χώρες εδώ. Να υπάρχει μια καντίνα που είναι λίγο κάτι παραπάνω από καντίνα. Δηλαδή να έχουν τραπέζια, καρέκλες, φαγητά, ποτά. Καμιά φορά δεν έχουν κάτι και σου λένε εντάξει, θα το λύσω το πρόβλημα και πάνε αλλού και στο φέρνουν. Αυτό συνέβαινε ιδίως στην Κολομβία πάρα πολύ, αλλά μας έχει τύχει πολλές φορές και εδώ. Και είναι πολύ όμορφο αυτό το πράγμα με τους μικρούς επιχειρηματίες που κάνουν τόσο πολλά πράγματα, πολύ έξυπνες κινήσεις για να μπορούν να εξυπηρετήσουν πολλούς πελάτες. Τώρα τελευταία παρατηρήσαμε ότι έχουν εντάξει και τις vegetarian, vegan, δηλαδή χορτοφαγικές επιλογές και vegan επιλογές πολλοί από αυτούς. Είναι προφανώς γιατί ο τουρισμός αυξάνεται και έρχονται άνθρωποι από πολλές χώρες που είναι συχνά χορτοφάγοι και vegan, πολύ συνηθισμένοι. Στην Ολλανδία, Σκανδιναβία, Αγγλία γενικότερα, όπου είναι αναπτυγμένη οικονομία. Συχνά οι άνθρωποι αρχίζουν να επενδύουν περισσότερο στην υγεία τους και να προσέχουν τη διατροφή τους. Και γι' αυτό υπάρχουν πολύ περισσότεροι άνθρωποι που φυσικά είναι και πολύ ακριβό να το κάνεις αυτό. Συνήθως οι άνθρωποι που έχουν λιγότερα χρήματα αγοράζουν πολύ συχνά πολύ επεξεργασμένες τροφές, fast food κλπ. Και γι' αυτό πάσχουν πολύ περισσότερο από διαβήτη και διάφορα προβλήματα υγείας. Που δυστυχώς βλέπουμε έναν έντονο συσχετισμό μεταξύ των ανθρώπων που δεν έχουν τη δυνατότητα να επενδύσουν στην υγεία τους και να αγοράσουν υψηλότερο επίπεδο τροφή. Και δυστυχώς βλέπουμε πολύ συχνά στη Βόρεια Ευρώπη υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να το καταφέρουν. Εγώ θυμάμαι και στην Ολλανδία που έζησα κάποιους μήνες το Albert Heijn για παράδειγμα, που είναι ένα σούπερ μάρκετ, σαν να λέμε αλυσίδα, σαν Μασούτη στην Ελλάδα, αλλά αντίστοιχο εκεί. Και είχε πάντα μία τροφή και από δίπλα την αντίστοιχη σε οργανική τροφή με μία πράσινη ετικέτα. Και οι τιμές ήταν, ενώ ήταν υψηλότερες προφανώς από τα προϊόντα που δεν ήταν οργανικά, ταυτόχρονα ήταν αρκετά οικονομικά, αναλογικά με τον μισθό των ανθρώπων στην Ολλανδία και το κόστος ζωής γενικότερα. Και σε σχέση με την Αγγλία, για παράδειγμα, που έχω ζήσει και εκεί και το γνωρίζω, η Ολλανδία είναι μια χώρα που ευτυχώς υπάρχει αυτή η δυνατότητα για πολλούς ανθρώπους να μπορέσουν να επενδύσουν λίγο περισσότερο στην διατροφή τους και συχνά καταλήγουν αυτοί οι άνθρωποι για τις διακοπές τους, τουρισμό κλπ. Ή εργάζονται διαδικτυακά, έρχονται εδώ και ψάχνουν αυτού του είδους τη διατροφή και δεν τη βρίσκουν. Και γι' αυτό οι ντόπιοι αναγκάζονται να προσαρμοστούν σε αυτή την ανάγκη που υπάρχει για να μπορέσουν να παρέχουν σε αυτούς τους ανθρώπους αυτό που ψάχνουν. Φτάσαμε σε ένα μέρος που πουλάνε φρούτα. Έχει κάθε λογής φρούτο. Ξεκινάμε με καρπούζια, μπανάνα, μάγκο. Είναι παζάρι, έτσι. Το κάνουν την Κυριακή και μέχρι και τη Δευτέρα το μεσημέρι, αν κατάλαβα καλά από τον σπίτι των νοικοκύρη μας. Μόλις φτάσαμε πριν από λίγο εντωμεταξύ στο χωριό. Ναι. Πολύ ωραίο φαίνεται. Έχει μια ωραία μυρωδιά φρούτου, λαχανικού. Βλέπουμε μαρούλια. Είναι πολύ φρέσκα γι' αυτό. Εδώ είναι ένα μικρό χωριό σχετικά πόλη. Δεν ξέρω τώρα πώς να το χαρακτηρίσω. Κάθε χώρα το βλέπει και λίγο αλλιώς εδώ μεταξύ με το θέμα του μεγέθους. Εδώ έχει περίπου 7.000 κατοίκους. Αλλά σε κάθε περίπτωση είναι φρέσκα φυσικά προϊόντα. Εδώ οι άνθρωποι προφανώς τα καλλιεργούν σχετικά κοντά και τα φέρνουν εδώ στο παζάρι για να μπορέσει ο κόσμος να ψωνίσει. Εδώ μεταξύ είναι σχεδόν 10 η ώρα το βράδυ. Και κλείνουν. Στο κλείσιμο, ναι. Αλλά κάτι θα πάρουμε κι εμείς.